κάνεις, λέει, πολύ στην πλάρα μου. Μαθαίνει να μπω. Τι κρίνει η μάνα μου, λέει το πρωί. Η μάνα μου. Δεν κοπανιέται. Το ίδιο πειράζει με την κλίση. Αν και κοπανιέται, δεν είμαι εγώ πίσω. Κοιτάξτε, που ψηφίζεις το καπάκι, είστε εσείς υπεύθυνοι. Χειρότερα ο άλλος. Εγώ φύγω στον δρόμο, ας πούμε, λέμε στον δρόμο, έχω σταματήσει. Παθαίνει αμόρφη. Θέλω να ρωτήσω την καριέρα του τώρα που είσαι στον Μαγκίνα και έρχεται στην τελικάρα. Το είπε. Αλλά σου λέω, πάμε μετά με σαλπέα. Πάμε να πάρουμε σιγάρα από αυτό περίπου. Δεν την κοπεί. Το πείμα. Δεν το λέτε σαλπέα. Δεν το είπαμε να το πει. Είναι στρατηγική του. Εγώ είναι πάλι χιτρίσει, ρε παιδί. Εγώ πάλι στην Κορέα δεν είναι. Πάλι χιτρίσει. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό. Να πας τώρα δεις ότι σε λεπτά μου φέρει. Ειδικά μου μιλήσει. Μαθαίνει, ξέρει, λαλά. Δεν έχει δει να μιλά. Και θα πάει ένα σαλπάκι που λέω να δει πλάι του. Εγώ φέρνει το σαλπέα, ένα μάλμαρο. Του δίνει 20 ευρώ σαλπέας και του κάνει αυτό. Κάνε έτσι, κάνε σαλπέας. Πατιάτε. Λέω, δεν θα καπνίσω. Πέρε δύο του λέει. Πόσε δύο. 52. Εγώ 52. Κάνω Παναγιώτη. Κάνω εγώ. Μαλάκα, είσαι πολύ τεράστιο. Πού είσαι δύο ρε μαλάκα, Νίκο, τι λέω. Εκεί ξέρω το όνομά του, δεν είναι τίποτα. Πού είσαι δύο. Και γιατί έτσι και Λέω, φεύγουμε, γέλια. Θα καναπεί πάλι, του λέω στις υπεύθυνος, του λέει. Και κάνει παραλίγο, καλά που σάγε. Ο Μαγής είναι τόσο όμως. Καλά που σάγε, λέει, πώς τι γίνεται. Είχαμε δύο άντρες να κοιτάξουμε. Ο Μάγης, καλά που σάγε, λέει. Αντί να πάρει το πούλο, όχι το περιμένει τώρα να χρειάζεται. Καλά μη σκίζεσαι, του λέει, δεν θα και τίποτα. Μαλάκα, τι στιγμές είναι αυτή τα μιλιάρα. Περνάει ένας παπάς για μένα, μαλάκα, από ένα παιδί το Βάζελη, το Παντελή. Περνάει ένας παπάς, μαλάκα, του κάνει το Παντελή μπροστά μας. Παντελάκι! Παπάς! Έχει κερδίσει το Ολυμπιακό του Παντελή, την προηγούμενη μέρα. Παντελάκι του κάνει! Παντελάκι του ρε γαμώματα! Όταν γίνεται η λειτουργία λέει, όταν γίνεται η λειτουργία λέει και έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός, βγαίνει στην λειτουργία και λέει «Σώσον του Παναθηναϊκού». Και μη λέει «Ήρθε στην λειτουργία». Πάνω! Δεν έχεις πάει πώς θα πάρει την γεύση. Α, καλά. Εγώ σαν τρελά, γάι τέτοια, Έχεις πάει και ξέλιο, παιδί μου, και κάνεις εκκλησία. Και κάνεις πελάτες, όπως και τέκνο. Έχεις κάνεις πελάτες που θέλουν να αγοράσουν ό,τι θέλουν να κάνουν, πας για αυτό τα τέκνο.